Τα δύο πράγματα που μπορούν να καταστρέψουν την οικογένειά σου είναι η σιωπή σου και ο θυμός σου. Το πρώτο, η σιωπή σου. Όταν δεν λες τίποτα, το παιδί σου νιώθει αόρατο, παραμελημένο. Όταν κλείνεσαι στον εαυτό σου, το μήνυμα που περνάς είναι ότι δεν νοιάζεσαι. Και το δεύτερο, ο θυμός σου. Όταν ξεσπάς, όταν φωνάζεις ή όταν το χάνεις, το παιδί σου φοβάται. Τις περισσότερες φορές δεν καταλαβαίνει γιατί θύμωσες, αλλά σίγουρα καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Και θα μου πεις, ποια είναι η λύση? Υπάρχει όμως λύση και η λύση είναι η επικοινωνία. Η επικοινωνία ουσιαστικά τι είναι? Είναι η κόλλα που ενώνει την οικογένεια. Όταν επικοινωνείς, όταν μιλάς, όταν ακούς, τότε οι σχέσεις δεν σπάνε. Αντίθετα, δυναμώνουν. Η επικοινωνία δεν σημαίνει μόνο να μιλήσεις, αλλά και να ακούσεις πραγματικά. Να αφήσεις το παιδί σου να εκφράσει τα συναισθήματά του χωρίς να το διακόψεις ή να το κρίνεις. Και είναι σημαντικό να μιλάς για τα συναισθήματά σου με το παιδί σου. Μην κρύβεις τη λύπη ή το άγχος σου. Το παιδί σου πρέπει να ξέρει ότι είναι εντάξει να εκφράζει τα συναισθήματά του ακριβώς όπως κάνεις και εσύ. Για παράδειγμα, αν το παιδί σου εκνευρίζεται, αντί να το επιπλήξεις ή να το απομονώσεις, ρώτησέ το πώς αισθάνεται. Δείξτε ότι είναι αποδεκτό να έχει συναισθήματα. Και αυτό που πραγματικά χρειάζεται το παιδί σου είναι η δική σου ηρεμία και η διάθεση να το κατανοήσεις. Αν το κάνεις αυτό, το παιδί σου θα νιώσει ασφάλεια και θα μάθει να διαχειρίζεται και τα δικά του συναισθήματα. Η επικοινωνία είναι η κόλλα που ενώνει την οικογένεια. Αν νιώθεις ότι η σιωπή ή ο θυμός σου καταστρέφει τη σχέση σου και την οικογένειά σου, ήρθε η ώρα να το αλλάξεις. Μπορείς να μιλήσεις με έναν επαγγελματία, μπορείς να ζητήσεις βοήθεια. Κάντο για να μην είναι πολύ αργά.